Ήταν ωστόσο υγιές κλίμα, έτσι. Ξεκινάμε και παίζουμε, τις παίζουμε. Ναι, ναι, ναι. Παλαιότερα ήταν. Και έχει κάτι από τα δέντρα, κάτι πράσινα στυλιάρια μεγάλα, χοντρά. Και πάει και βγάζει εκείνο. Πιο normal τα πράγματα, δεν. Και αρχίζει και το ξεκινάει και τους κυνηγάει με εκείνο. Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μας διβλόγκ του Άμοφου. Είμαι η Αναστασία Ταρασίδου και σήμερα βρισκόμαστε εννοείται στο παλέ, καθώς ερχόμαστε αντιμέτωποι με τον ΠΑΟΚ. Όμως, πριν δείτε το βίντεο, θέλω να πάτε όλοι να κάνετε subscribe, γιατί δεν γίνεται να βλέπετε το βίντεο χωρίς να έχετε κάνει subscribe. Κάντε μας like, follow σε όλα τα social και προχωράμε στο βίντεο γιατί άντε. Θα έρθεις εσύ από αριστερά. Α, αριστερά από σένα. Ναι. Ξεκινάμε. Τι θέλετε να πούμε. Τα κάλαντα. Πάλι να βρίσουμε. Δεν περνάει κανένας από την κάμερα μπροστά για να βρίσω. Ένα μάξι έρχεται. Μην αρχίσω να βρίζω τώρα. Γαμώ το στανιό σας μέσα, ρε πούστη. Θέλω να μου πείτε αρχικά τα ονόματά σας. Θοδωρής. Άγγελος. Και έρχεστε. Από Κιτρινό Μαύρη Δράμα. Βέβαια. Εγώ είμαι ο Κυριάκος. Γιώργος. Παναγιώτης. Εμένα με λένε Σίμω. Και εμένα Απόστολο. Θέλω να μου πεις το όνομά σου. Γιάννη. Γιάννη, έρχεσαι πρώτη φορά. Για να κάνω συνέντευξη, ναι. So, tell me your name. Μάτσελ. Είσαι ο. Είμαι ο Ντίμι. Και έρχεσαι. Από την Κολονία στη Γερμανία. Ήρθες μόνο για το match. Ήρθα μόνο για το match, ναι. Είσαι τρελός. Γιώργος. Υποκράτης. Γιώργος. Υποκράτης, ε. Πολύ ωραίο όνομα. Δώστε μου μισό λεπτό. Έλα, μαμά. Έχω έρθει από την Αθήνα. Αλόγια για σας. Έχω έρθει για να πω respect σε αυτόν τον άνθρωπο που δεν θα δείξει ποτέ τα μούτρα του. Επίσης από την κάμερα. Έχει φτιάξει ένα ολόκληρο συνεργείο εδώ πίσω. Οι οποίοι περιμένουν όλοι για να μιλήσουν. Και ο τύπος δεν φαίνεται πουθενά, δεν ξέρει κανένας πώς είναι καν. Μόνο κάτι πλάτες έχουμε δει, κάτι τέτοια. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση, ποιοι παίζουν σήμερα. Το Λιόπουλος. Φλόκαρες. Πάμε ξανά. Τι μάτς θα δούμε σήμερα. Άρης ΠΑΟΚ. Θέλω να μου πείτε για ποιο match ήρθαμε σήμερα. Άρης ΠΑΟΚ. Ποιος θα κερδίσει. Άρης. Ποιος θα κερδίσει. Ο Άρης. Ποιος θα κερδίσει, Αναστασία. Γιώργη Νάρα. Εδώ πέρα υπάρχει ομόφωνη απόφαση από ένα επιτελείο ειδικών. Ποιος είναι ο ύμνος του Άρη. Εγίγα ΕΤΕ με την ορμή σου γεμάτη περηφάνεια. Εγώ δεν αναγνωρίζω κανέναν από αυτούς. Τι αναγνωρίζει. Το Τριντάχτα. Όχι, επειδή δεν ξέρει από ιστορία διαμάντη. Δεν είχε γεννηθεί όταν πηγαίναμε στο Super 3 κεντρικό. Μην πουλά τρελίτσα τώρα. Κατάκι. Θα είναι ποιοτικό σήμερα το περιεχόμενο του Άρης με de facto. Γιατί βρίζει σήμερα. Ποιος είναι ο ύμνος του Άρη. Άρης νικητής. Ωραία. Λοιπόν, επειδή η Αναστασία κάνει μόνο ρωτήσει και δεν ρωτάει κανένα τίποτα. Σε βλέπω πολύ στην πούδρα. Σε έχουν. Θέλω να μου πει ποιο είναι ο ύμνος του Άρη. Άρης νικητής. Τραγουδάω. Και δεν το τραγουδάω γιατί τους εμείς δεν βλέπουμε. Παίρνω αποστάσεις από αυτό το σχόλιο. Παιδιά, ξέρετε ποιο είναι ο ύμνος του Άρη. Άρη, Άρη, εσύ είσαι το καμάρι. Δεν είναι αυτό. Α, όχι. Ο Άρης νικητής είναι, παιδιά. Εδώ πέρα τα παιδιά είναι μπασκετ άνθρωποι. Θέλω να μου πει ποιο είναι ο καλύτερο παίκτη του Άρη. Το Γιόπουλος. Το Γιόπουλος. Και μετά τα λέτε τα ίδια. Έχουν έρθει σορτή. Δεύτερο. Γκάλινατ, Μπάξαν, Γκάλινατ. Στο δεύτερο ήμασταν απροετοίμαστοι. Βλέπει, δηλαδή δεν ήρθαμε τέλος. Δεν είμαστε έτοιμοι απόλυτα. Τρίτο. Χάρελ. Μποχορίδης. Μπάξαν. Τώρα στο τρίτο το αλλάξαμε τελείως. Είμαστε έτοιμοι. Υπάρχει εδώ ομάδα κρούσης. Λοιπόν, θα αποχωρήσουμε από το καφέ μου. Αποσύρωμε στα backstage και. Επιστροφή του Βασιλιά. Είναι ο πρώτος σου αγώνας. Όχι, έχω έρθει κι άλλες φορές. Θυμάσαι κάποιον αγώνα έτσι. Ναι, με το Παναθηναϊκό. Είχαμε νικήσει. Όχι, χάσαμε. Νικήσα όμως το Παναθηναϊκό. Ναι, στην Αθήνα. Μπράβο. Να ρωτήσουμε αγαπημένο παίκτη. Ο Τελειόπουλος. Ο Τελειόπουλος. Ο Χάρελ. Χάρελ, πώς και έτσι. Θέλω να μου πείτε ένα ματσάρι ΠΑΟΚ που το θυμάστε, αλλά θέλω να μου πείτε τα παλιά αυτά. Το πρώτο Άρης ΠΑΟΚ που πήγα στη ζωή μου, πήρα το 12 κάτω τούμπα, κατέβηκα, μπαίνω μέσα και εκείνη τη στιγμή που μπαίνω, κλέβει την μπάλα ο Αγγελίδης, δίνει στον Γκάλο, Γκάλο στο Γιαννάκη, τρίποντο, κόκαλο η του. Και εκείνη έγινε το 3-2 στα play-off και πήραμε το πρωτάθλημα μετά. Το βγάλαμε και ένα σύφημα. Το τελευταίο δευτερόλεπτο τα αγώνα. Βάλα. Τίποτα και μην ξέρει. Και τα άλλα είναι μπι. Α, τόσο μπι μπι. Πολύ μπι. Και του πάνω ύψο. Τη μαμά σα το. Ωραία, ήταν πολύ μπιπ τελικά. Ήμασταν 2.500 μέσα στην Πηλαία, εκείνο μα. Πότε έχει γίνει αυτό, το 4. Πώς ήταν όμως να βρίσκεσαι απέναντι με τους φιλάθλους. Εντάξει, αυτό ήταν κάτι που το ζούσαμε και στο ποδόσφαιρο αρκετά τα παλαιότερα χρόνια. Τώρα το έχουμε ξεχάσει. Ήταν ωραίο συνέστημα. Να έχει τον απέναντι, να δώσει το κάτι παραπάνω για να τον ξεπεράσει. Ήταν άλλη κατάσταση. Ήταν ωστόσο υγιές κλίμα, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Παλαιότερα ήταν πιο normal τα πράγματα. Δεν. Κατεβαίνουμε από 40 εκκλησίες, 4-5 άτομα. Σκάμε από την πίσω μεριά, από το παγοδρόμιο το παλιό και έχει κάτι του. Ξεκινάμε και παίζουμε, τις παίζουμε και έχουμε ένα βουνό μαζί μας και έχει κάτι από τα δέντρα, κάτι πράσινα στυλιάρια μεγάλα, χοντρά. Και πάει και βγάζει εκείνο. Πιο normal τα πράγματα, δεν. Και αρχίζει και το ξεκινάει και τους κυνηγάει με εκείνο. Εμένα μου άρεσε το Άρης ΠΑΟΚ το 2-1. Λόγω τιμωρίας γιατί δεν έγινε. Έγινε αυτό το μάτσα, αλλά. Εμείς γιατί κοίταξε στην αρχή. Δεν μπήκανε θεατές για να.
Μπήκανε θεατές. Για να αρχίσουμε τα συνθήματα. Να αρχίσουμε τα συνθήματα. Πιστεύεις γι' αυτό έγινε, για να μην αρχίσουμε τα συνθήματα. Ναι. Αυτό ακριβώς, τίποτα. Και εγώ το πιστεύω. What are you doing here? I'm on vacation in Greece right now and I come to Thessaloniki to see the game. Hey, how you find the tickets? It was sold out, so I asked on Instagram to everyone, like every post. I was sending message on every post. Find me ticket. Yeah, yeah, like if someone sell them and someone told me that he have one for me, so. Καταλαβαίνω ότι είσαι στην Ελλάδα και ότι χαίρεσαι που είσαι στην Ελλάδα από το ποτό που πίνεις. Στη δικιά μας οικογένεια, είμαστε οικογένεια παραδοσιακών Αριανών πολλά χρόνια. Πάντα το μεσημέρι κομπανάμε τα τσίπουρα, πριν πάμε στο γήπεδο. Δεν έχω ποτέ άλλη γεύση. Η ρετσίνα και αυτά είναι λίγο ξενικά, έρχονται λίγο από αλλού. Εγώ πίνω τσίπουρο σταθερά, παραδοσιακά. Τέλεια. Αριανίδικα. Αριανίδικα, έτσι. Άρα, τι είναι αυτό που σου αρέσει περισσότερο στο παλέ? Να παίζει ο Άρης. Παίκτες, την κερκίδα. Η κερκίδα. Ο παδός. You know something about Άρης and the history or the team? It's just my brother sent me a video like some years ago about Áris, and since this day I want to see this from my... I don't know exactly, I just heard about the fans, you know, about the atmosphere. Crazy. So yeah, so that's why I'm here. Δεν έρχομαι μόνο για τα πανηγυριζίδικα μάτς, έρχομαι, έχω κατέβει και η Άρης Λαύριο, δηλαδή μην τρελάθουμε τώρα. Αλλά βόλεψε τώρα, μωρέ, η ομάδα πάει καλά. Παίζουμε με μια ομάδα από την οποία ο Πανελλήνιος έχει πιο πολλούς τίτλους. Έχει 6 πρωταθλήματα και ο ΠΑΟΚ έχει 2. Το Άρης ΠΑΟΚ είναι ντέρμπι γιατί είναι η ίδια πόλη, δεν είναι ντέρμπι. Διαμαντή είναι ντέρμπι. Όχι. What club you are supporting in France? Oh, my football team is Saint-Etienne. I have the bag right now. Yeah, this team, this is my... We are friends with the guy, with the fans. Yeah, I knew it, like yesterday, someone told me this. We love Saint-Etienne. Θα μου πεις το αγαπημένο σου σύνθημα. Αριόλε, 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 ολέ, ολέ. Τα χαρτάκια θα ρίξω. Θα ρίξεις χαρτάκια. Ναι. Μπράβο. Ναι, δεν το έχω ξανακάνει αυτό το πράγμα. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι shout out στο Aris Media Factory, Αμουφού. Εκτός από τις τεχνικές ποιοτικές αλλαγές, έχουμε και ποιοτικές αλλαγές, βλέπετε, Αναστασία. Έτσι. Παρ' όλα αυτά θέλω να κάνω μια παρόκληση και μια παράκληση. Να επιστρέψει το podcast. Μου έχουν λείψει πάρα πολύ οι fake καυγάδες μεταξύ Μιχάλη και Δημήτρη. Δεν είναι fake καυγάδες. Δεν είναι fake καυγάδες, το πιστεύω. Και επίσης, παιδιά, γιατί βολεύει για εμάς τους Αριανούς του εξωτερικού, τους πολυάσχολους. Να το βάζουμε στα μάξια, να σας ακούμε, να γουστάρουμε. Τροφή για σκέψη στον υπεύθυνο. Βλέπετε τα βίντεό μας. Δεν έχω δει. Δεν έχεις δει. Δεν ασχολούμαι και πάρα πολύ. Θέλω να σε παρακαλώ το Style Rock του Άρη. Ο Αριανός είναι τελικά τους. Πρέπει να σηκώσω παντελόνι, ρε μαλάκα. Μου πέφτει. Show you think you dance. Λοιπόν, show you think you dance. Γι' αυτό και εγώ θα χορέψω σήμερα. Θα χορέψω σήμερα τον ΠΑΟΚ. Έτσι, με τη νίκη. 30 πόντους τουλάχιστον στο κεφάλι. Δεν ησυχάζουμε. Η πόλη είναι κίτρινη. Ποια πόλη? Θεσσαλονίκη, ρε μαλάκα. Να μιλάς για την κολονία. Η κολονία κίτρινη. Ωραία, λοιπόν, και αμάνικο Καστοριάς, όλοι πάρτε το, έτσι. Είναι αμανικάρα. Στηρίζουμε επαρχία, εννοείται. Vamos. Λοιπόν, αυτά, παιδιά. Πάμε μέσα. Vamos, Αριανάρα. Το έχουμε χαλαρά. Αυτά, παιδιά. Άντε, γεια σας. Μη με κάνεις ζούμε, μαλάκα, σε έχω πει.